Καλησπέρα. Είμαι στο meeting BMW Days στη Γερμανία, ένα από τα μεγαλύτερα meeting που συμβαίνουν στην Ευρώπη και παγκοσμίως. Αύριο εδώ θα υπάρχουν περίπου 20.000 μηχανές και είπα και εγώ να φέρω ένα μηχανάκι που πραγματικά έχει ταξιδέψει για να τους δείξω πως είναι. Εδώ πέρα έχουν μαζευτεί μηχανάκια από όλο τον κόσμο. Υπάρχουν Ελβετία, Δανία, Τσεχία, Ολλανδία, Πολωνία, τι άλλο βλέπω, Γαλλία, Μεγάλη Βρετανία. Γενικά είναι το μεγαλύτερο meeting της BMW που γίνεται σε όλο τον κόσμο. 20.000 μηχανάκια, σκεφτείτε τι θα γίνει στην πόλη. Καλημέρα. Βαβαρία, στη λίμνη Κίμψη σήμερα και για τις επόμενες πιστεύω 4-5 μέρες στη Βαβαρία. Και εδώ ο τρελός βασιλιάς έχτισε κάποια παλάτια και κάποια μοναστήρια. Είναι από τα λίγα που έχουν τελειώσει. Αυτός έχτιζε παντού μοναστήρια και κάστρα και όλα αυτά, αλλά ποτέ δεν τα τέλειωνε. Είχε ξαφρίσει όλη τη Βαβαρία για να χτίζει τα παλάτια του και τελικά ο κόσμος γλίτωσε αφού πνίγηκε, νομίζω σε αυτή τη λίμνη πνίγηκε.
Καλημέρα, καλημέρα. Έφτασα στο Μόναχο της Γερμανίας. Πίσω μου ακριβώς είναι το Δημαρχείο. Ένας καλός δήμαρχος στο Μόναχο πρέπει να κάνει ένα πράγμα μόνο καλά, και αυτό είναι η έναρξη του Oktoberfest. Κανένας δεν νοιάζεται για οτιδήποτε άλλο κάνει ο δήμαρχος. Το μόνο που τους νοιάζει εδώ είναι αν θα ανοίξει σωστά το Oktoberfest, που γίνεται κάθε χρόνο τον Σεπτέμβριο όμως, γιατί είναι καλύτερος ο καιρός. Λοιπόν, αυτή είναι η πρώτη εκκλησία που χτίστηκε στο Μόναχο. Και μέσα υπάρχουν διάφορες οστεοθήκες με λείψανα, αλλά υπάρχει μια πολύ μεγάλη γυάλινη και μέσα είναι ολόκληρο το σώμα μιας Αγίας, την οποία την έχουν στολίσει από πάνω μέχρι κάτω με πετράδια. Ακόμα και μέσα στα μάτια της βάλανε κάποια πετράδια. Η συγκεκριμένη Αγία είναι η προστάτηδα όλων των γυναικών που δεν έχουν παντρευτεί και που μείναν στο ράφι και πάνε πιστοί και προσεύχονται μπροστά σε ένα μάτσο κόκαλα. Με λίγα λόγια, ψόφισε στο ράφι και την πάνε μέσα στην εκκλησία η Αγία. Είμαι στο στρατόπεδο συγκεντρώσεως του Νταχάου, βορειοδυτικά του Μονάχου, κατά τη διάρκεια του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου. Εδώ υπήρξαν πάνω από 200.000 κρατούμενοι, από τους οποίους πάνω από 43.000 βρήκαν τραγικό θάνατο, είτε εκτελέστηκαν είτε πέθαναν από ασιτεία ή από ασθένειες. Η επίσκεψη είναι δωρεάν. Υπάρχει και οδηγός για όποιον θέλει. Κοστίζει μόνο 3 ευρώ, αλλά είναι μόνο 2 φορές την ημέρα, δεν τον πρόλαβα. Το πιο συνηθισμένο βασανιστήριο των SS ήταν να αφήνουν σε στάση προσοχής τους κρατούμενους για αρκετές ώρες. Στο τέλος του στρατοπέδου, τους τελευταίους μήνες, όλοι όσοι ερχόντουσαν εδώ πήγαιναν κατευθείαν σε αυτό το βασανιστήριο. Με αυτόν τον τρόπο όσοι ήταν αδύναμοι, νηστικοί, γενικά χωρίς δυνάμεις, σοριάζονταν στο πάτωμα. Φυσικά κανείς δεν μπορούσε να τους βοηθήσει, απαγορευόταν από τα SS και έτσι πέθαιναν στο έδαφος όλοι αυτοί οι κρατούμενοι. Το παλιό κρεματόριο χτίστηκε το 40 και στον ένα χρόνο λειτουργίας του απλά δούλευε ασταμάτητα και έτσι δίπλα φτιάξανε και άλλα κρεματόρια. Μόνο στο παλιό κάηκαν περίπου 11.000 άψυχα σώματα. Είμαι 30 χιλιόμετρα μακριά από το Μόναχο, δίπλα στη μικρή πόλη Γκλόν, σε ένα μικρό χωριό το οποίο ονομάζεται Χάσλαχ. Εδώ με κάλεσε ο Σεμπάστιαν και η Μπάρμπαρα, τους οποίους είχα γνωρίσει στο Μαύρο Δάσος και με καλέσαν και στο εξοχικό τους. Και εδώ ο Σεμπάστιαν έχει φτιάξει μία πάρα πολύ ωραία φάρμα, είναι αγρότης
Εγώ μένω μέσα σε αυτό το βαγονάκι. Έχω και τα κατσικάκια μου εδώ που με φοβούνται. Είναι πάρα πολύ βολικό. Πάρα πολύ βολικό, απίστευτα βολικό. Έχω και το νεράκι μου. Έχω και ρεύμα. Ευχαριστώ πάρα πολύ Μπάρμπαρα και Σεμπάστιαν για τη φιλοξενία. Πραγματικά πέρασα πάρα πολύ ωραία μαζί σας. Αύριο πρωί συνεχίζω προς Βόνη, Κολονία, Ντούζελντορφ. Κάντε μια εγγραφή στο κανάλι για να παίρνετε τις ενημερώσεις. Μπορείτε να γραφτείτε και στο newsletter της ιστοσελίδας rideya.com. Κάντε like στη σελίδα στο Facebook, στο Instagram και θα σας δω στο επόμενο επεισόδιο.